Με κριτήριο την ανάπτυξη της φιλίας και της συνεργασίας μεταξύ των λαών και των χωρών, εξετάζουμε και τα συγκεκριμένα μνημόνια συνεργασίας της χώρας μας με τη Βουλγαρία, τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα και το Κατάρ ή με οποιαδήποτε άλλη χώρα, τα είπαμε και στις προηγούμενες συμβάσεις που συζητούσαμε. Πλευρές που συζητάμε σήμερα, όπως για παράδειγμα η ενίσχυση της συνεργασίας στα θέματα φυσικής αγωγής, του ντόπινγκ, της αθλιατρικής, των ατόμων με ειδικές ανάγκες, ο ρόλος αποκαλούμενης Ολυμπιακής Εκεχηρίας, η αξία των Ολυμπιακών Αγώνων ως εκδήλωση καθαρής συνείδησης, η ενίσχυση της διαφάνειας και του δημοκρατισμού του αθλητισμού και η ανταλλαγή τεχνογνωσίας για τις αθλητικές εγκαταστάσεις. Αντιλαμβάνεστε ότι το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας τις προσεγγίζει διαφορετικά και από αυτή την άποψη ψηφίζουμε παρόν. Και αυτό γιατί. Πρώτον, οι Ολυμπιακοί Αγώνες εδώ και πάρα πολλά χρόνια έχουν χάσει το νόημα και το ρόλο τους. Σαν διαδικασία φιλίας των λαών, ευγενούς άμυλας, συναγωνισμού και ισότιμης συνεργασίας. Δεν έχουν καμία σχέση με τις σύγχρονες ανάγκες του λαού και της νεολαίας. Δυστυχώς, έχουν μετατραπεί σε μια τεράστια βιομηχανία. Αυτό το προϊόν ονομάζεται πλέον Ολυμπιακοί Αγώνες, που αποφέρει κάθε χρόνο εκατοντάδες δισεκατομμύρια δολάρια στους αθανάτους και στις πολυεθνικές επιχειρήσεις που συνεργάζονται μαζί τους. Από αυτή την άποψη, λοιπόν, γίνεται μια προσπάθεια ωρεοποίησης του ρόλου των Ολυμπιακών Αγώνων σε βάρος του αθλητισμού και της καλώς εννοούμενης άμυλας. Υμνείται την αποκαλούμενη Ολυμπιακή Εκεχηρία. Στην πράξη, όμως, έχει αλλοιωθεί το περιεχόμενο αυτής της Ολυμπιακής Εκεχηρίας. Κατά την άποψή μας, αξιοποιείται ως μέσο παραπλάνησης των λαών, αφού στην πράξη αποσιωπά τις πραγματικές αιτίες των υπεριαλιστικών πολέμων, κρύβει τις υπεριαλιστικές αντιθέσεις και τους ανταγωνισμούς για τους ενεργειακούς πόρους. Μάλιστα, όταν Νέα Δημοκρατία και ΣΥΡΙΖΑ εμπλέκουν τη χώρα μας σε αυτούς τους σχεδιασμούς και πρωτοστατούν ως σημεοφόροι στα σχέδια του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην περιοχή. Ας θυμηθούμε την υπεριαλιστική σφαγή στην Ιεμένη από τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Η Δε Σαουδική Αραβία, που συμμετέχει ενεργά στον πόλεμο κατά της Συρίας και υποθάλπτη των ISIS, απολαμβάνει την πολύπλευρη στήριξη των Ηνωμένων Πολιτειών, του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Επομένως, οι Ολυμπιακοί Αγώνες όχι μόνο δεν καταργούν τους πολέμους, 15-20 μέρες όσο διαρκούν, αλλά και όλοι εκείνοι που ηγούνται των Ολυμπιακών Αγώνων συμμετέχουν στις πολιτικές αποφάσεις πολεμικών και στρατιωτικών επιχειρήσεων. Σε σχέση με την ανταλλαγή πληροφοριών δεύτερων για τη χρήση και αξιοποίηση των αθλητικών εγκαταστάσεων, όντως η κυβέρνηση και όλες οι κυβερνήσεις διαχρονικά στη χώρα μας έχουν να προσφέρουν πάρα πολλά από ιδέες και πρακτικές. Όταν οι ίδιες προσαρμόζουν πλήρως τη συντήρηση και λειτουργία των αθλητικών εγκαταστάσεων στα επιχειρηματικά σχέδια για τις ανάγκες του κεφαλαίου, που δίνει τη δυνατότητα να προχωρούν οι αθλητικές ανώνυμες εταιρείες σε παρεμβάσεις που εξυπηρετούν τη δική τους επιχειρηματική λειτουργία. Ενώ με τη συστηματική υποστελέχωση και την υποχρηματοδότηση, οι εγκαταστάσεις είτε θα υποβαθμίζονται είτε θα παραδίδονται στις επιχειρηματικές ορέξεις, μεταφέροντας στους γονείς και αθλούμενους, στους δήμους και στις περιφέρειες και μάλιστα χωρίς προσωπικό, χωρίς πόρους, ένα σωρό από αρμοδιότητες. Δεν υπάρχει, νομίζω, πιο απτό παράδειγμα, το ξέρει και ο κύριος Υπουργός, στην Κρήτη. Δύο κολυμβητήρια, Ηράκλειο και Χανιά, και αυτή τη στιγμή δεν λειτουργεί ούτε το ένα ούτε το άλλο ως αποτέλεσμα μιας χρόνιας εγκατάληψης με ευθύνη συνολικά των κυβερνήσεων και της σημερινής και της καθυστερήσεις για την διόρθωση όλων αυτών των προβλημάτων. Το πολυδιάστατο θέμα τρίτων της φαρμακοδιέγερσης. Φυσικά δεν αφορά τη χώρα μας ούτε μόνο ένα άθλημα. Πρόκειται για μια βιομηχανία με τεράστια κέρδη, η οποία στηρίζεται και ανθεί λόγω της απαράδεκτης και επιζήμιας φιλοσοφίας του νικητή με κάθε μέσον που έχει επιβληθεί στον αθλητισμό. Ποιος ευθύνεται, μα το ίδιο το σύστημα που ανοίγει τις κεκόρπορτες στις εταιρείες, το δόγμα της σύνδεσης επιτυχίας και ανταλλάγματος και ο πόλεμος των εταιριών είναι αυτές που επιφέρουν υπεράνθρωπες απαιτήσεις, άρα είναι κάτι που οδηγεί στην φαρμακοδιέγερση. Και φυσικά, κατά την άποψή μας, οι υπάλληλοι κατά της φαρμακοδιέγερσης και του συστήματος αξιών και πρακτικών που πρεσβεύει, που την υποθάλπτει, είναι ταυτόσιμοι με την πάλη για ένα άλλο αθλητισμό, με αρχές και αξίες, ως δικαίωμα του λαού και όχι ως θέαμα επιχείρηση για να κερδοσκοπούν οι εμπόροι του. Ο δρόμος αυτός δεν είναι μια απλή πολιτική επιλογή, κατά την άποψή μας είναι ζήτημα ζωής.
Τέταρτον, οι συζητούμενες συμφωνίες αφορούν, όπως λένε, τη συνεργασία στα θέματα της φυσικής αγωγής και στην εκπαίδευση μέσω του αθλητισμού. Πραγματικά θα θέλαμε να μας δείξετε πώς προωθείται στη χώρα μας η φυσική αγωγή. Τι έχει να επιδείξει δηλαδή η χώρα μας σε αυτό το τομέα. Η ανυπαρξία στοιχειωδών προϋποθέσεων για τη φυσική αγωγή στο σχολείο πάντα αποτελούσε βούτυρο στο ψωμί των επιχειρήσεων και των διαφόρων μάνατζερ. Να μην ξεχνάμε σε ποιο έδαφος πάτησαν πριν από λίγα χρόνια εταιρείες για να χρηματοδοτήσουν έρευνες στα σχολεία σχετικά με την κατάσταση της υγείας των μαθητών. Έχουμε καταθέσει σαν Κομμουνιστικό Κόμμα πολλές προτάσεις γύρω από αυτό το ζήτημα. Δεν θέλω να αναλυθώ περισσότερο. Και από εκεί και μετά νομίζουμε ότι ο αθλητισμός σήμερα δεν έχει καμία σχέση με αρχές όπως αυτή της ευγενής άμυλας, της ευγενικής άμυλας, της ολυμπιακής ιδέας, του νους υγιής εν σώματι υγιή και του αγωνίζεστε. Ο αθλητισμός αποτελεί πλέον ένα big business. Και όταν λοιπόν η κυβέρνηση και ο υφυπουργός προσωπικά αναφέρονται στην κοινωνική οικονομία της αγοράς στον αθλητισμό, στην πραγματικότητα εννοούν τον εμπορευματοποιημένο αθλητισμό, στην απαλλαγή του κράτους από την υποχρέωση της χρηματοδότησης και δωρεάν παροχή του κοινωνικού αυτού αγαθού, την οργάνωση των δομών του με επιχειρηματικό πνεύμα, την ικανότητα σωματείων, ομοσπονδίων, ομάδων να καθορίζουν στόχους, να έχουν την ικανότητα εξέβρεσης ιδίων πόρων επιβίωσης μέσα από χορηγίες και τις εταιρείες. Αυτό τον στόχο υπηρετούν το ηλεκτρονικό αθλητικό μητρό και ο αποκλεισμός χιλιάδων σωματείων με πρόσχημα την έλλειψη προϋποθέσεων εγγραφής τους. Τα στοιχεία που παρουσίασε ο ίδιος ο υφυπουργός πριν από λίγες μέρες είναι αποκαλυπτικά των προθέσεων της κυβέρνησης. Σύμφωνα με αυτά, για ένα αριθμό 2.161 σωματείων, για τα οποία έχει ολοκληρωθεί ο έλεγχος, όπως λέει, και των δύο πεδίων, δηλαδή το αγωνιστικό και το οικονομικό κριτήριο του νόμου, τις προϋποθέσεις εγγραφής πληρούν μόλις 117 σωματεία, που μεταφράζεται σε ποσοστό 5,41%. Από μόνα τους τα στοιχεία αποδεικνύουν και την αποτυχία του όλου κυβερνητικού εγχειρήματος. Και αυτό το ονομάζει επιτυχία ο κύριος Υπουργός. Το ΚΚΕ θεωρεί ότι ο έλεγχος είναι απαραίτητος και πρέπει να γίνεται. Όχι όμως για να μετατρέπεται σε όχημα αποκλεισμού και εκλογικής σκοπιμότητας. Γι' αυτό και το ΚΚΕ επιμένει πως όλα τα σωματεία που είναι ενεργά και συμμετείχαν στις δραστηριότητες των αντίστοιχων ομοσπονδιών, απασχολώντας τον τελευταίο χρόνο εργαζόμενους να ενταχθούν στα μέτρα ενίσχυσης χωρίς χρονικούς περιορισμούς. Η κυβέρνηση χρειάστηκε το αθλητικό μητρό προφανώς για να ανακαλύψει το χάος. Αποσκοπά όμως ότι οι αιτίες για αυτό το χάος στον αεραστεχνικό αθλητισμό βρίσκονται ξεκάθαρα στις πολιτικές που εφαρμόστηκαν από όλες τις κυβερνήσεις μέχρι τώρα, από τη Νέα Δημοκρατία, το ΠΑΣΟΚ, το ΣΥΡΙΖΑ, ξανά με τη Νέα Δημοκρατία. Αυτές ευθύνονται για τη συρρήκνωση του αεραστεχνικού αθλητισμού, κυρίως μέσα από τη συστηματική μείωση των αθλητικών επιχορηγήσεων εδώ και χρόνια, με απότερο στόχο να ανοίξει ο δρόμος για την παράδοσή τους στα επιχειρηματικά συμφέροντα. Αυτό αναδεικνύει η κατάσταση που έχει διαμορφωθεί με το ξεπούλημα των αθλητικών εγκαταστάσεων, την επιβολή χαρατσιών για τη χρήση τους και τη συνδρομή στα σωματεία, μετατρέποντας την άθληση σε πολυτέλεια για τη λαϊκή οικογένεια, που καλείται έτσι να βάλει βαθιά το χέρι στην τσέπη για το δικαίωμα αυτό. Τα συνέπεια, και τελειώνοντας κύριε Πρόεδρε, όταν λοιπόν η κυβέρνηση αναφέρεται στην κοινωνική οικονομία της αγοράς, εννοεί τη μετατροπή των δομών του αεραστεχνικού αθλητισμού σε επιχειρήσεις με επαγγελματικό management, ευέλικτες ώστε να ανταποκρίνονται στις σύγχρονες ανάγκες της αγοράς, παράγοντας σύγχρονες υπηρεσίες, ποιοτικά προϊόντα που θα αποφέρουν τεράστια κέρδη στους επίδοξους επενδυτές. Επομένως, πρόκειται για ένα επιχειρηματικό τομέα που θα δρά με τους νόμους της καπιταλιστικής αγοράς. Για μας, για το κόμμα μας, ο αθλητισμός είναι δικαίωμα για όλους και όχι για λίγους. Μπορεί και πρέπει να γίνει γέφυρα φιλίας ανάμεσα στους λαούς όλης της γης. Ο αθλητισμός, όπως και ο πολιτισμός, δεν είναι πολυτέλεια μόνο για τους λίγους, αλλά είναι δικαίωμα για τους πολλούς. Και συμπυκνώνει μέσα σε μια φράση, σε αυτή τη φράση, την αντίληψή μας, την αντίληψη του ΚΚΕ για τη φυσική αγωγή και τον αθλητισμό, αλλά και την αντιπαράθεσή μας, αν θέλετε, με το σημερινό σύστημα, μακριά από χορηγούς και διαφημιστικά πακέτα. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε.